πώς λέγεται, ο οργανισμός, όχι, τέλος πάντων, από τον ΟΧΕ. Της χωρικής επένδυσης. Ναι, της χωρικής επένδυσης, ναι. Ολοκληρωμένη χωρική επένδυση. Ολοκληρωμένη οργανισμός, λέω. Ολοκληρωμένη χωρική επένδυση. Εκεί υπάρχουν 71 εκατομμύρια. Από το ΕΣΠΑ 16-20. Υπάρχει μια παράταση μέχρι το 23. Υπάρχουν έργα πολύ μεγάλα και σοβαρά για το ιστορικό κέντρο της Κέρκυρας. Κάποια από αυτά τα αναδείξαμε. Τα αναδείξαμε. Ναι, εμείς ναι. Όλο το περασμένο διάστημα. Βεβαίως, βεβαίως. Ζητήσαμε να μας δώσει μια εικόνα ο πρώην δήμαρχος κ. Νικολούς, ο οποίος ήταν στη θητεία του αυτή η ιστορία. Αυτή ολοκληρωμένη χωρική επένδυση. Ολοκληρωμένη χωρική επένδυση. Είχε κάνει αυτό το σχεδιασμό. Και εγώ έμεινα με το στόμα ανοιχτό. Και εγώ. Έμεινα με το στόμα ανοιχτό, γιατί πολλά έργα τα οποία θα έπρεπε να έχουν ξεκινήσει δεν έχουν ξεκινήσει. Και δυστυχώς θα χάσουν και τα χρήματα. Δείτε το. Πάμε να ακούσουμε. Είμαστε στα 10 σχεδόν. Πάμε. Ολοκληρωμένη χωρική επένδυση. Ένα έργο του ΕΣΠΑ. Το οποίο λύγει, αν δεν κάνω λάθος, το 20. 16-20. Μέχρι 23 πρέπει να έχουν ολοκληρωθεί τα έργα. Ναι. Μέχρι 23. Ποια έργα είναι ενταγμένα? Ενταγμένα έργα είναι ο Φίνικας, είναι η οικία Πετσάλη, είναι το Δημοτικό Θέατρο, για το οποίο έχουν κατατεθεί φάκελοι και υπάρχουν στο Υπουργείο Υποδομών. Σε αυτό ήταν η πλήρης ανακαίνιση του Δημοτικού Θεάτρου, η ανακαίνιση της οικίας Πετσάλη, ο περιβάλλον χώρος του Φίνικα και η ανακαίνιση της οικίας Δαλιέτου, του ισογείου που ανήκει στο Δήμο, έτσι ώστε αυτό το Φίνικας, οικία Πετσάλη, Δαλιέτου και ο περιβάλλον χώρος του Προμαχώνα να αποτελέσει ένα, όπως το λέγαμε, πολιτιστικό τρίγωνο που θα ήταν μια ανάσα για την πόλη. Σε αυτό εντάσσεται ένα έργο των ιστορικών αρχείων, το οποίο δεν είμαι σίγουρος αν είχε ολοκληρωθεί κιόλας, γιατί είχε ξεκινήσει. Γυαλινά. Γυαλινά το είπαμε. Και ήταν συνολικά 71 εκατομμύρια. 71 εκατομμύρια. Από αυτά, δηλαδή... Αυτό προέβλεπε επίσης την δημιουργία προϋποθέσεων για την ανάπτυξη καινοφανών επιχειρήσεων, μιας επιχειρηματικής και οικονομικής δραστηριότητας και την ανάδειξη της παλιάς πόλης, του πυρήνα της παλιάς πόλης. Εκμεταλλευόμενοι λοιπόν αυτό το κεφάλαιο της παλιάς πόλης με την αναβάθμιση ιστορικών θηρίων, χώρων κτλ. Η φιλοδοξία ήταν μέσα από τη δημιουργία μιας κοιτίδας νέων επιχειρήσεων να δημιουργηθεί μια επιχειρηματική και οικονομική δραστηριότητα που θα αντλούνταν από την πολιτιστική οικονομία της παλιάς πόλης. Το ύψος ήταν 74 εκατομμύρια. Σε εξέλιξη είναι μόνο Γυαλινάς και το ιστορικό αρχείο. Ναι, δεν ξέρω αν έχει ολοκληρωθεί το ιστορικό αρχείο. Και ο Φίνικας. Μάλιστα. Και ο Φίνικας. Ο Φίνικας τώρα, εξ όσων πληροφορούμε, είναι ακόμα στο πρώτο υποέργο που είναι η ανασκαφική δουλειά της. Τίποτα δεν γίνεται εκεί πέρα. Ένα γιαπί είναι. Από ό,τι γνωρίζω, από ό,τι πληροφορήθηκα από το γραφείο της παλιάς πόλης, το ΚΑΣ επιμένει ότι θα πρέπει να υπάρξει πλέον μια στατική μελέτη των τείχων, του τείχους, για να δούμε πού θα στηριχτεί αυτό το στέγαστρο. Κατά τη γνώμη μου, το στέγαστρο είναι που δημιουργεί το πρόβλημα. Δεν ξέρω αν υπήρχε ποτέ στέγαστρο. Θυμάμαι και μικρό παιδί που ήταν ότι στα άκρα υπήρχαν κάποια μικρά καλύματα. Αλλά έχω την αίσθηση ότι το στέγαστρο δημιουργεί προβλήματα. Αυτό θα σήμαινε, αν αφαιρούσαμε το στέγαστρο, θα σήμαινε ότι θα πρέπει να τροποποιήσουμε τη μελέτη, να υποβάλουμε κτλ. Εκεί παγιδευτήκαμε, θα το πω και εγώ και εμείς, και δεν το υποβάλαμε όπως είχε εγκριθεί στην πρώτη φάση, στην πρώτη φορά που είχε ενταχθεί. Έτσι εντάχθηκε ξανά, αλλά νομίζω ότι θα ξεπλέξουμε άλλο με αυτή την ιστορία. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Δήμαρχε. Και εγώ. Βλέπεις. Τι να δώσω, ενώ είναι τα ρεπορτάζ, τώρα βλέπουμε και πλάνα. Φτιάξαμε ένα βιντεάκι, Διονύση, με τα πλάνα που αναφέρεται τώρα και εκεί. Φίνικας. Οικία Πετσάλη. Θα αναδείξαμε εμείς, Διονύση. Να τα. Αυτά είναι. Ναι. Ο Φίνικας τώρα τι να πούμε τώρα. Δηλαδή, εσύ κι αν δεν το έχεις πει.